Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Lego Fortnite και θα πάμε πολύ καλά μέχρι τώρα. Με ακούτε? Ναι. Έλα, σας θέλω να ανοίξω ένα live stream. Θα μπείτε εσείς ή να βγω άλλος? Άκρη! Θα μπείτε στο live stream ή να πάμε άλλους? Καλά, εντάξει. Να ξέρω εγώ πάλι, πήγαινε με άλλους. Έλα, βγες τώρα. Να σε δω με μύτα, Μελονίδα. Ναι, είπες και 20. Να ανέβω Και πάνω. 18, εντάξει. Να τον βλέπεις τον Αρκουδούλη. Ναι. Να περάσεις καλά με αυτόν, τρέχα. Ναι, μόνο τρέχα να μην πεθάνεις, οκ. Κοίτα τι μας κυνηγάει. Γι' αυτό κάτσε να ανέβω εδώ πάνω. Δεν νομίζω να μπορεί να έρθει εδώ πάνω. Πολεμάνε! Μην κουνηθείς εκεί πάνω, κάτσε. Μην κατέβεις. Μην κατέβεις. Αν κατέβεις, γιατί είναι αυτός εδώ που σε παραμονεύει. Τον βαράει ο Λεωνίδας. Θα τον βαρέσω κι εγώ. Όχι, αυτές αυτός έχει πρόσβο. Αυτός έχει πρόσβο. Έλα ρε μπρο. Εσύ κάτσε εκεί πάνω, ο Λεωνίδας. Έλα ρε μπρο. Τώρα, Πα! τον έφερα εδώ για να μπορώ να τον πετύχω. Γιατί? Παίρνω το αέρος μου. Έλα ρε μπρο. Ρε μπλουσκι. Άμπρο. Έλα ρε μπρο. Έλα ρε μπρο. Έλα χοντρέλα. Έλα στη γιαγιά, στη θεία. Έλα ρε μπρο. Τι? Θέλω. Βοήθεια, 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 βοήθεια. Χοντρέλας. Με την γάη. Κάνουμε. Πρέπει να τον σκοτώσουμε, άμα τον σκοτώσουμε. Τον πάω κάτω. Κάτω να είναι λόγω. Το φάγαμε. Δεν το πιστεύω. Δεν πέθανε. Έχεις λίγα χείλη. Εγώ. Ναι, βάλε τώρα. Πήρε στο Bear. Τι πες? Πάμε να βρούμε τον Diamond. Ρε, είμαστε πάρα πολύ. Κρυώνουμε πάρα πολύ. Όχι, ξύλο. Ένας μπάρμπας. Σου έβγαλα knockout. Θα σου πάρω λίγο ξύλα, εντάξει, να έχεις. Γιατί το σπάει, δεν μπορείς πάω. Παιδιά, πάμε στο αρχηγείο γιατί κρυώνουμε πάρα πολύ. Παιδιά, για Diamond ήρθατε εκεί, όχι για να κάνετε βλακίες. Δεν κάνουμε βλακίες. Εγώ δεν κάνω βλακίες. Εμείς δηλαδή σκοτώσαμε ένα τέρας. Δράκο και μας λες εσύ ρε μπρο. Μας λες ότι κάνουμε Αυτό ρε μπρο. βλακίες. Είναι αυτοί οι μπάρμπες του να στρώνε. Θες ξύλο ρε. Διον μαπ, εμείς τώρα χρειαζόμαστε να βρούμε καμιά σπηλιά. Λεωνίδα, Ναι.
Κάτι βρήκα. Α, Πάω. παιδιά, ελάτε μαζί μου. Ελάτε, έλα. Παναγιώτη. Βρήκα πάω. Εγώ βρήκα μια σπηλιά. Πούντι. Είναι εδώ που είμαι εγώ. Θα σας κάνω ένα. Diamond. Μια σκατούλα βρήκα. Εγώ μπαίνω στο cave, bro. Ωραία, εδώ έχει diamonds. Αλλά δεν μπορώ να τα κάνω farm, δεν ξέρω γιατί. Έχει κάποιος καμιά ξύνα, γιατί... Diamond. Πρέπει να έχουμε ξύνα για να τα κάνω. Όχι, γάμο το. Έχω ξύλα, μπρο. Είναι στρίζει. Κρυώνω, παιδιά. Κάτω με την αξίνα σου, Εδώ. Όχι. Θα βάλω από 15 λεπτά, οκ. Ναι. Παιδιά, αυτό το μπλε, να το κάνουμε farm. Θα το βάλεις όπως και εμένα. Δεν περιμένω εγώ, ρε μπρο. 20 λεπτά. Όχι. Παίζεις ήδη πολύ. 15 λεπτά. Μάλιστα. Και περίμενε. Αν κάνεις κάτι το μειώνω. Λεωνίδα. Παιδιά, κρυώνουμε, μπορεί και να πεθάνουμε από το κρύο. Παναγιώτη, έλα λίγο. Ναι. Έλα εδώ. Πάμε κάτι άλλο, Λεωνίδα. Έλα λίγο, Παναγιώτη, έλα λίγο. Έρχομαι και πάμε κάτι άλλο. Ρε, κάνε με την αξίνη σου αυτά. Ρε, γαμώ. Δεν μ' αφήνει. Ωραία, πάμε να φύγουμε. Λεωνίδα, πάμε κάτι άλλο. Εγώ πήρα πολλά diamonds, έχω 59 diamonds. Πάμε κάτι άλλο, Λεωνίδα. Πρώτα ξέρω εγώ να βρούμε όλα τα chest και μετά πάμε στο αρχηγείο. Πέθανα. Κάνε respawn, Εγώ με το Λεωνίδα θα πάμε κάτι άλλο. Λεωνίδα, βγες, πάμε κάτι άλλο. Πάμε κάτι άλλο, Λεωνίδα. Ρε, πρώτα πάμε στο αρχηγείο σου λέω και μετά... Πάμε στο αρχηγείο και βγαίνουμε. Ναι. Αλλά κάναμε πολύ καλή αρχή, έτσι, διονμά. Παναγιώτη, αλλά... δεν μου ζητήσει. Αλλάξω, τέλος πάντων. Πάμε στο αρχηγείο. Ναι, rank όμως, ό,τι θέλουμε θα πάμε. Θα μπούμε. Ό,τι θέλουμε εγώ με το Λεωνίδα θα μπούμε. Κι άλλος... Είναι δικό σου το εκδίδω, δεν κατάλαβες. Πείτε μου ήσουν, θα μου πεις και μου. Και εσύ όταν ήσουν σπίτι μου έλεγες να κάνω, αλλά ήσουν. Του έλεγα... Diamond! Με κάνεις μία. Ναι. Έρθε και ο δράκος. Μας φάει χοντρέλας. Θα κλαίμε. Ναι. Εδώ. Εμένια. Αλλά μετά θες να πάμε rank. Εγώ. Τι? Όχι. Λεωνίδα, πάμε τώρα rank. Είπε ο Διονύσης, έλα, πάμε, βγαίνουμε. Εντάξει, εγώ πάω στο... θέλω, Λεωνίδα. Εγώ θέλω, απλώς πρώτα... Εγώ θέλω, απλώς πρώτα να πάμε στο αρχηγείο. Ρε, ο Διονύσης σου λέει τι να κάνεις. Δεν του λέω άμα θέλει. Θέλει. Εγώ θέλω. Επειδή θέλω εγώ.
Γι' αυτό, αλλιώς δεν θα ήθελε. Λεωνίδα, άμα δεν θέλω εγώ, θα παίξεις. Τι? Άμα δεν θέλω εγώ, θα παίξεις. Άμα ήθελα, ναι. Εγώ είμαι ήδη σπίτι, μπρο. Τι τα χρειάζεται, αφού θα φύγουμε τώρα. Θα βγούμε από το Lego. Udah. Apa? Look, kena. Chris, tiba. Λεωνίδα, εγώ στο σπίτι μας έχω 2 κοκόρια. Μπράβο, ρε. Το ένα μιλάμε, κάνει σαν ναυτίστα. Το άλλο ήρεμο θα πάει καρπαζιά τώρα. Τι? Δεν βρίζω. Χαζό είπα. Δεν είπα. Μα δεν ξέρεις, μην μιλάς. Λεωνίδα, ο Παναγιώτης είπε αυτίσταση ή χαζός? Χαζός. Γιατί είπε χαζός. Είπα αυτίσταση ή χαζός? Χαζός. Όχι. Γνήσι. Θα μου το πει ο ίδιος. Λεωνίδα είπε αυτίσταση ή χαζός? Αλήθεια σε μένα, Δεν θα του κάνω κάτι, απλώς πες μου. Αυτίσταση, νομίζω. Δηλαδή το λέγει ο Λεωνίδας αυτό, αλλά μην το μάθει. Δεν το ξαναδεί. Παιδιά, όλα αυτά τα πράγματα τα είχαμε πάρει σε αυτό το βίντεο. Και θα χασώ στο άλλο. Γεια σας, παιδιά!